Σήμερα μας ομορφαίνουνε. Εδώ ο Γιώργος, εδώ ο Θεός. Όταν τελειώσουμε θα σας δείξουμε τι ψάρια πιάσαμε. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Και ο έτερος Ιωάννης βέβαια εδώ με τα πολύ ειδικά ραφάκια. Τι έχει κάνει βρε Μπρίτης, τι έχεις κάνει εδώ, τι ομορφιές είναι αυτές. Τα υπόλοιπα από κοντά. Ιωάννη, ευχαριστούμε. Μπορούμε να πούμε ότι αντικειμενικά από τις πιο όμορφες, να μην πούμε η ομορφότερη σκαλιέρα, Bagwell. Και επειδή η ομορφιά αγγίζει την τελειότητα, έχουμε και συνέχεια. Όταν έχεις επιθεωρητή όλα στην εντέλεια.